Αναβολικό παράθυρο. The podcast. Η Μινιτέι, η Μινιτέ. Κατευθείαν από το Κελί 33. Το οποίο είναι πολύ μεγάλο και μας χωράει για τους τρεις. Και το μικρότερο παγλαμαδάκι στον κόσμο. Και εγώ που χορεύω σε μπέγικο στα κάτεργα εκεί της φυλακής, αλλά χτυπάω, γλιστράω, βγάζω τον νόμο μου και πεθαίνω, ξέρω εγώ, με ένα κάτι. Στον Γκουαντάναμο όμως. Ναι, ήχος όμως. Στον Γκουαντάναμο. Κύριε, δεν έχει ανοίξει η φυλακή, τι κάνετε εδώ πέρα? Πέρασε μωρέ, είναι εδώ πέρα, έχει και θάλασσα, είναι πολύ ωραία. Το μοναδικό update που θα δώσουμε σήμερα για τη γνωστή μήνυση Αλιμπάκαρου είναι το ότι τελικά δεν έχω φάει μόνο εγώ μήνυση. Έχουμε φάει και οι τρεις μήνυση. Απλά δεν βρίσκανε τα παιδιά επειδή τα ονόματά τους κάτι τώρα, κάτι ελληνική γραφειοκρατία Blast. Εμένα με βρήκαν τυχαία επειδή είχα κάνει update το Taxisnet πρόσφατα και υπήρχε ένα τηλέφωνο μιας δικηγόρου. Τώρα επειδή είμαι χοντρός. Επειδή είμαι χοντρός, με είδαν, ήταν σε φάση. Αυτός εκεί είναι, μάλλον ο χοντρός. Χοντρέ, σου κάνε μίση. Μπουγάτσα γάλα κακάο. Μπουγάτσα κακάο γάλα, συγγνώμη, αυτή είναι η σωστή σειρά. Έτσι, μπράβο. Προσπαθώ να φέρω τη νέα φράση. Anyways, ναι, το τι έχει γίνει τώρα είναι το ότι έδωσα εγώ την απάντησή μου. Θα καλεστούν και τα παιδιά να δώσουν εξηγήσεις. Και σε 3 χρόνια, ξέρω εγώ. We'll see you in car. Ναι, και we'll see you nowhere. 3 χρόνια για την ελληνική δικαιοσύνη είναι το fast track. 3 χρόνια να μ' έχει ξαναδυνάξει τη Βουλή. 3 φορές όμως. Φάση, οκ, το έχει κάνει πολλές φορές. Θα το πάμε γρήγορα τώρα. Σε 3 χρόνια έχει τελειώσει. Το καλύτερο ήταν ο Αντετοκούμπο, μπρο, όταν ξεκίνησε το blow-up που έσκασε η Νιγηρία να του δώσει διαβατήριο και εκεί ήταν η Ελλάδα σε φάση. Χωρίστε, ναι, εννοείται. Και οι γονείς του δεν είχαν διαβατήριο, δεν είχαν νομίζω καν παραμονή. Οπότε ήταν παράνομοι και αυτός είχε διαβατήριο. Αυτά συμβαίνουν όμως νομίζω. Είναι πολύ περίεργη νομοθεσία. Δηλαδή, μπορεί εσύ επειδή έχεις γεννηθεί σε μια χώρα να είσαι, ρε παιδί μου, Έλληνας, παίρνουν αυτή την ειδικότητα και παίρνουν το διαβατήριο και τους γονείς τώρα τους ψάχνουν. Μπορεί να είναι παράνομοι και να μην πάρουν τίποτα. Εκεί ας σπουδάζανε. Γάμισε που σκάσαμε και εμείς εδώ. Αναρχικοί. Είναι γνωστή νομοθεσία. Οι γονείς σου δεν ήταν καλοί στο μπάσκετ, αυτή είναι η νομοθεσία. Υπάρχει το άρθρο στο νόμο αυτό. Και με τους Αντετοκούμπο, ρε φίλε, είδα το ντοκιμαντέρ στο Netflix πρόσφατα, Extreme Top Guy, Γιάννης Blast, έχω και τη φανέλα από τη χρονιά που νικήσαν το πρωτάθλημα, έχω ένα πελάτη, και γάμισε που έχουν και άλλον έναν αδερφό, ο οποίος έμεινε πίσω όταν φύγανε και δεν είναι και ψηλός και σκάσανε στην Ελλάδα μόνο τα 4 Θανάσης, Άλεξ, Κώστας, Γιάννης, 4 αδέρφια, right? Ξεχνάω κάποιον. Anyways, σκάσανε μόνο αυτοί. Τους καχεύουμε το κούμπο μήνυση. Αλλά για αλιμπάκι. Μπουγάτσα κακάο. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, γάμισα το intro για τους Milwaukee Bucks. Νομίζω είχε κάποια συσχέτιση με τη σημερινή ημέρα. Και πηγαίνουμε στο διατάφτα, στο επεισόδιο, γιατί είμαστε εδώ. Είπαμε μετά από 3 μήνες, δεν ξέρω πόσους έχουν περάσει, όχι εντάξει δεν έχουν περάσει 3 μήνες, να κάνουμε ένα επεισόδιο για τους νέους έτσι συνδρομητέ που έχουν τζοινάρει το κανάλι και θα μιλήσουμε για το αγαπημένο θέμα όλων νομίζω. Δεν πάβει να είναι ποτέ το αγαπημένο θέμα κανενός, δηλαδή όλοι το αγαπούν, τα συμπληρώματα για κάποιο λόγο. Όλοι γουστάρουν να πετάνε τα λεφτά τους σε αυτά. Και θα δούμε σε ποια αξίζει ίσως να πετάξει τα λεφτά σου και σε ποια. Βασικά δεν θα εξετάσουμε σε ποια δεν αξίζει, μόνο αυτά που ίσως αξίζει. Θα δούμε τι επιστημονική βάση υπάρχει πίσω από αυτά. Θα δώσουμε έτσι τα ανεκδοτικά μας παραδείγματα και. Θα δώσουμε την επιστήμη γιατί μετά. Πες. Δεν λέω ούτε εγώ. Όποιος το πει. Ναι, και εντάξει, μερικά δεν ξέρω αν τα έχουμε δοκιμάσει καν, αλλά Χρήστος Ήτας ήθελα να πω, αθλητικός διαιτολόγος, διατροφολόγος, κλινικός διαιτολόγος, superstar. Όχι, είναι απλά up to date με τη βιβλιογραφία, αλλά και actively στο πεδίο της μάχης διδάσκει πελάτες, ξέρω εγώ, όχι.
Και πλέον μπορείς και να τα βλέπεις και στο YouTube του Χρήστο. Δεν χρειάζεται να του στείλεις DM, φίλε, στο Instagram. Αδερφέ, τι να πάρω, μπρο. Μπες στο κανάλι στο YouTube, δες τα. Τα λέει. Αδερφέ, και σου έχω πει. Εντάξει, δεν έχουμε κάνει ακόμα επεισόδια για συμπληρώματα, αλλά πρέπει να σκάσει. Όταν θα ανέβει το επεισόδιο αυτό θα έχει βγει σίγουρα καλό βίντεο. Θέλει ένα νομίζω. Για όλα τα συμπληρώματα, αλλά εντάξει, όπως λέει και ο τίτλος στα συμπληρώματα, ξεκινήσουμε να πούμε κάτι το οποίο το έχουν πει όλοι οι fitness, νομίζω, YouTubers πια, είναι ότι τα συμπληρώματα συμπληρώνουν τη διατροφή, έτσι. Οπότε, κατά τη δική μου άποψη και νομίζω και κατά τη δική σας παιδιά, τα συμπληρώματα ίσως και να έχουν κάποιο χώρο σε κάποιους αθλούμενους και αθλητές, κάποια ίσως να έχουν λίγο παραπάνω χώρο και σε ένα πιο ευρύ κοινό, αλλά τα benefit που θα πάρετε γενικότερα από τα συμπληρώματα μην περιμένετε ότι θα είναι η νύχτα με τη μέρα. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο, θα εξετάσουμε ποια έχουν λίγο παραπάνω effect, ποια δεν ξέρουμε πόσο effect έχουν και αν είναι όντως σημαντικό, και ελπίζω να καταλήξουμε και κάπου και να πάρετε κάποια πληροφορία. Οπότε, θέλετε να ξεκινήσουμε με το πρώτο και το πιο, έτσι, από τα πιο διαδεδομένα? Δεν θέλω γενικά να ξεκινήσουμε, οπότε εντάξει, ξεκινάμε. Σας ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Τα πάμε. Subscribe, Chris Ita, στο YouTube, αναπληκοπαράθυρο.gr για coaching. Ευχαρίστως να ξεκινήσουμε με την πρωτεΐνη. Πάμε με την πρωτεΐνη. Το νούμερο ένα συμπλήρωμα που ακούς τον κόσμο και σου λέει να πάρω πρωτεΐνη όγκου, πρωτεΐνη γράμμωσης. Στην Ελλάδα παλιά, όσο και αν ήμουν στο εξωτερικό, επειδή ως γνήσιος γυμναστριακός είχα και την τριβή μου με άλλους γυμναστριακούς στην Ελλάδα, θυμάμαι έπαιζε πάρα πολύ και η καθαρή πρωτεΐνη, που σου λέγαν το πόσο της 100 whey είχε κάθε πρωτεΐνη και αυτή είναι γερμανική, παίζαν και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων, όσον αφορά την πρωτεΐνη, ο μηχανισμός δράσης της είναι πολύ απλός. Παρέχει τα αμινοξέα που είναι απαραίτητα για τη μυϊκή πρωτεϊνοσύνθεση. Προφανώς αυτή η διαδικασία είναι κάτι που χρειάζεται για την ανάπτυξη και τη διατήρηση της μυϊκής μάζας, και τα βάρη, ουσιαστικά όταν κάνουμε προπονησάρα με βάρη, ξεκινάει όλη αυτή η διαδικασία. Τώρα, όσον αφορά τα συμπληρώματα, τα περισσότερα συμπληρώματα πρωτεΐνης που ίσως έχετε ακούσει έρχονται από την πρωτεΐνη ορού γάλακτος, που είναι η πρωτεΐνη που ουσιαστικά στη διαδικασία επεξεργασίας του γάλακτος. Μπορείς να το εξηγήσεις εσύ λίγο καλύτερα εδώ, Χριστός Ita, για να μην ξεχάσω κάποιο βήμα, αλλά γίνεται κατά τη διάρκεια αυτή. Ναι, είναι ένα παραπροϊόν. Παίρνουν τον ορό γάλακτος, που είναι παραπροϊόν της παραγωγής π.χ. διάφορων γαλακτοκομικών, και αυτό το φιλτράρουν μέσω μιας διαδικασίας και παίρνουν την πρωτεΐνη, επειδή έχει ένα ποσοστό γύρω στο 8-10%, δεν θυμάμαι πόσο, πρωτεΐνης. Κάνουν μια διαδικασία και παίρνουν την πρωτεΐνη από αυτό το απόβλητο εισαγωγικά, το οποίο παλιότερα ήταν, αν το πετάξεις στο ποτάμι, π.χ. αυτόν τον ορό γάλακτος, επειδή έχει πολύ αμμονία από την πρωτεΐνη, είναι εξαιρετικά μολυσματικό, αλλά τραβώντας την πρωτεΐνη αυτή και χρησιμοποιείς ένα παραπροϊόν το οποίο θα πεταγόταν και θα έκανε κακό στο περιβάλλον, και μπορείς να πάρεις το προϊόν αυτό που έχει ένα πολύ καλό προφίλ αμινοξέων. Τρομερός. Έδωσες όχι απλά το extra sauce, γιατί το είχα το πρώτο σημείο, αλλά λέω σίγουρα μπορεί να δώσει και κάτι παραπάνω. Και you delivered. Ήσουν ουσιαστικά ο Declan Rice στο με αναλογία. Nice, πολύ καλό. Και ποδοσφαιρικός. Έλα. Ρύζι επίθετο τώρα. Έλα, πες και μακαρόνι. Τελειώσατε. Αμυντική, κεντρική. Έλα. Το ωραίο είναι που το Χρήστος μπορείς να το πεις στην τύπισσα που είναι έτσι πιο environmentally friendly, στη φασέα. Κάτι, αγάπη μου, δεν παίρνω πρωτεΐνη γιατί γι' αυτό. Εντάξει, καταλαβαίνω όλα από τη φύση να παίρνουμε, αλλά αν τα αφήσω. Κάνω κακό στο περιβάλλον, οπότε την παίρνω εγώ. Δεν με πειράζει αν πιείς εσύ. Εσύ πίνε όμως, εντάξει, εγώ απλά είμαι αλλιώς. To be fair, να το πω και on air, vegan για ηθικούς λόγους και για τα ζώα συγκεκριμένα είναι μια ιδέα η οποία όσο περνάει ο καιρός δεν νομίζω ότι θα γίνει, αλλά μου φαντάζει όλο και πιο σωστή. Anyways, get out of my system. Ναι. Τώρα, πέρα από εκεί, πέρα από το συμπλήρωμα πρωτεΐνης, χάσαμε λίγο και τον ερμό μας, υπάρχουν προφανώς και plant-based πηγές πρωτεΐνης, συμπλήρωμα σόγιας, soya isolate, διαφορετικά είδη πρωτεΐνης όπως whey, καζεϊνική, beef, τέλος πάντων. Άρα πολλά, τα περισσότερα
είναι πάνω κάτω εισάξια. Υπάρχουν προφανώς, παλιά λέγανε ότι η whey είναι γρήγορης απορρόφησης, ενώ η καζεϊνική είναι αργή, στο οποίο ως ένα βαθμό ισχύει, αλλά δεν θα έχει κάποια μεγάλη επιρροή στα gain σου. Χριστάρα, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι, σε βλέπω έτοιμο. Ναι, και σε αυτές τις... Σε όποιες έρευνες το εξετάζουν ότι και καλά πόσο γρήγορα αυξάνεται η πρωτεϊνοσύνθεση γίνονται σε fasted state, με άδειο στομάχι, το οποίο δεν αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα σχεδόν ποτέ. Και όταν τρως την πρωτεΐνη σου με άλλες πηγές φυτικών ινών, λιπαρών, υδατανθράκων, το πόσο γρήγορα απορροφιέται η πρωτεΐνη και με άδειο στομάχι ακόμα δεν φαίνεται να έχει κάποιο effect, αλλά πόσο μάλλον όταν την καταναλώνεις με άλλα πράγματα μαζί, εκεί πέρα η απορρόφηση θα είναι ούτως ή άλλως πολύ πιο αργή. Άρα δεν παίζει κάποιο ρόλο. Ειδικά και το βράδυ που λέγανε παλιά, που είχα πάρει και εγώ, θυμάμαι την πρώτη χρονιά που ξεκίνησα να λιφτάρω, είχα πάρει casein πρωτεΐνη, μπακόλας, σαράτ μπακόλας, είχα πάρει και εγώ casein γιατί λέω ότι πρέπει πριν το βράδυ, γιατί τώρα σκέψου θα είμαι καταβολικός 8 ώρες, αλλά εάν φας το οτιδήποτε, ένα μεικτό γεύμα, η απορρόφηση της πρωτεΐνης θα είναι άπειρης, θα πάρει άπειρη ώρα. Anyways, πέρα από τα συμπληρώματα που υπάρχουν, που πάνω κάτω όλα σε καλύπτουν, ιδανικά whey πρωτεΐνη που είναι και η πιο φθηνή, αν είσαι lactose intolerant μπορείς να πάρεις whey isolate που δεν θα έχει τη λακτόζη. Γενικά οι επιλογές που υπάρχουν σε προϊόντα πρωτεΐνης, σε σκόνες πρωτεΐνης και συμπληρώματα καλύπτουν τις ανάγκες όλων, και ας είσαι plant-based και ας σου αρέσει περισσότερο η μία ή η άλλη. Τώρα, το συμπλήρωμα πρωτεΐνης είναι κάτι το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει μόνο εάν σου είναι δύσκολο να χτυπήσεις το απαραίτητο intake πρωτεΐνης μέσα στη μέρα σου. Γενικά, η πρωτεΐνη είναι ένα από τα non-negotiable πράγματα όσον αφορά τη μεγιστοποίηση της μυϊκής μάζας και της δύναμης. Δηλαδή, όντως θα σε βοηθήσει να βάλεις περισσότερη μυϊκή μάζα και περισσότερη δύναμη. Για δύναμη βλέπουμε κάπου τα αποτελέσματα να σταματάει η αύξηση δύναμης γύρω στο 1,5 γραμμάρια ανά κιλό του σωματικού βάρους, ενώ στη μυϊκή ανάπτυξη έχουμε δει, ειδικά σε περιόδους σε θερμιδικό έλλειμμα, ότι και παραπάνω πρωτεΐνη μέχρι και 3,2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους μπορούν να σου αποφέρουν όχι απλά τη διατήρηση της μυϊκής σου μάζας, με συγχωρείτε, αλλά να σε βοηθήσουν ίσως και να την αυξήσεις λίγο. Γενικά, όταν είσαι ή στο maintenance ή σε ένα μικρό πλεόνασμα, περίπου 1,8 με 2,2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους είναι ιδανικότατα. Είσαι στο optimal πεδίο. Το να πέσεις λίγο λιγότερο ή να ανέβεις λίγο πιο πάνω από αυτά δεν έγινε κάτι μια στο τόσο, αλλά αν είσαι μέσα σε αυτό το range πάνω κάτω είσαι super. Όλα αυτά για να πω, η πρωτεΐνη είναι σημαντική, το να τρως αρκετή πρωτεΐνη κάθε μέρα είναι σημαντικό. Ένα συμπλήρωμα το οποίο μπορεί να σου παρέχει 50 γραμμάρια πρωτεΐνης μαζί με γάλα, ας πούμε, αν βάλεις και γάλα ή και χωρίς γάλα, κοντά στα 50, με 2 σκουπ, πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα και πρωτεΐνη πολύ υψηλής ποιότητας, αυτό μπορεί να σε βοηθήσει. Από εκεί και πέρα, στους περισσότερους, εάν παίζετε την μπάλα σας σωστά με το φαγητό, θα μπορείτε να τη βγάλετε και χωρίς να αγοράσετε ποτέ συμπλήρωμα. Είναι καλό πάντως να υπάρχει στο σπίτι μία πρωτεΐνη, εάν είσαι σοβαρός γυμναστηριακός, γιατί πάντα θα υπάρξει μία μέρα που μπορεί να φας, ξέρω εγώ, κυρίως φαγητό που δεν έχει πολύ πρωτεΐνη, να μην προλάβεις να φας, το οτιδήποτε, και είναι ένα καλό fail-safe. Αυτά. Είναι evidence-based, thumbs up από αναβολικό παράθυρο, not a game changer. Αν τρως όλη την πρωτεΐνη σου από το φαγητό, δεν σου χρειάζεται σε τίποτα, δεν υπάρχει μαγική πρωτεΐνη όγκου, μαγική πρωτεΐνη whatever. Ακριβώς, όλες οι πρωτεΐνες είναι χτισμένες πάνω κάτω το ίδιο, ειδικά όταν μιλάμε σε ένα context μιας δίαιτας η οποία έχει αρκετή πρωτεΐνη. Οπότε να πάρεις μια isolate ή μια whey ή μια vegan πρωτεΐνη, μια πρωτεΐνη αυγού, ελάχιστη διαφορά θα έχει εν τέλει. Ωραία, τέλεια. Makes sense. Πάμε στο επόμενο συμπλήρωμα. Εντάξει, πιο κλισέ και από το δεν ξέρω τι. Μονοϊδρική κρεατίνη. Εννοείται. Μαζί με DNP παίρνεις και μονοϊδρική κρεατίνη. Η κρεατίνη τώρα, εντάξει, έχει υποθεί, δεν ξέρω, από όλους τους YouTubers στον πλανήτη που ασχολούνται με fitness. Επιτρέπει ουσιαστικά την ταχύτερη δημιουργία του ATP, που είναι το νόμισμα της ενέργειας μέσα στα κύτταρα, μαζί και τα μυϊκά κύτταρα, και συνήθως το ATP χρησιμοποιείται σαν η πρώτη πηγή ενέργειας
πριν από οποιαδήποτε άλλη, πριν από, ρε παιδί μου, λιπίδια κλπ. Σε κυρίως ασκήσεις ή exercise υψηλής έντασης και μικρής διάρκειας της προσπάθειας. Το αποτέλεσμα είναι ότι αυξάνει ουσιαστικά την απόδοσή σου και ιδιαίτερα τη δύναμή σου και μπορεί να αυξήσει λίγο και σαν αποτέλεσμα το συνολικό όγκο που κάνεις στο γυμναστήριο και αυτό με τη σειρά του να έχει ένα υπερτροφικό πλεονέκτημα. Αυτό που προτείνεται συνήθως είναι 3 με 5 γραμμάρια τη μέρα. Είναι, θα έλεγα ότι για κάποιον που ζυγίζει περισσότερο, ίσως είναι καλύτερο να πάει προς τα 5 γραμμάρια. Για κάποιον που ζυγίζει λίγο λιγότερο και κοπέλες συνήθως, τα 3 γραμμάρια ίσως να είναι λίγο πιο κατάλληλα. Και επειδή πολλοί θα ρωτήσουν αν χρειάζεται να την κάνεις, να κάνεις load ή όχι, ή αν πρέπει να τη σταματήσεις. Αρχικά το loading phase δεν είναι απαραίτητο. Μπορείς να το κάνεις εάν θες να δεις τα αποτελέσματά της λίγο πιο γρήγορα, γιατί παίρνει κάποιο καιρό να κορεστούν τα αποθέματα κρεατίνης στο σώμα. Δηλαδή θα το δεις σε βάθος κάποιων εβδομάδων τα effect. Παρ' όλα αυτά, εάν κάνεις μια φάση φόρτωσης, θα δεις τα effect της κρεατίνης λίγο πιο γρήγορα. Και αυτό μπορεί να το κάνεις με 20 γραμμάρια περίπου μερισσίως, πάζοντάς το σε δόσεις μέσα στη μέρα, γιατί πάρα πολύ κρεατίνη με τη μία σε κάποιους ανθρώπους μπορεί να προκαλέσει κάποια διάρρεια ή λίγο πονόκυλο, επειδή χρησιμοποιεί αρκετό νερό για να απορροφηθεί και μπορεί να έχει έτσι effect σε μεγάλες δόσεις αρνητικά στην κοιλιά σου και στο έντερό σου, ναι. Αλλά αυτό που θα πρότεινα για τους περισσότερους είναι απλά να ξεκινήσουν με 3 με 5 γραμμάρια κρεατίνης. Επίσης δεν χρειάζεται να την κάνεις cycle, είναι το πιο πολύ ερευνημένο συμπλήρωμα ever όσον αφορά το πόσο ασφαλές είναι. Είναι απολύτως ασφαλές, δεν χρειάζεται να τη σταματάς, πρέπει να την παίρνεις κάθε μέρα όσο γίνεται. Εντάξει, τώρα να χάσεις μία δόση εδώ και εκεί δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, αλλά καλό είναι να την παίρνεις κάθε μέρα στα ίδια γραμμάρια, είτε είναι training days είτε είναι off days, για να κρατήσεις κορεσμένα τα επίπεδα κρεατίνης στο σώμα σου. Και έχουμε και direct έρευνες και βασικά είχαμε αρχικά indirect που φαινόταν να αυξάνει το lean body mass, δηλαδή όλους τους ιστούς που δεν είναι μόνο η μυς αυτή καθ' αυτή, μπορεί να είναι και νερό και γλυκογόνο. Δεν ήμασταν 100% σίγουροι για το effect της κρεατίνης, γιατί κρατάει και ελάχιστο νερό για να αποθηκευτεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα νερώσεις όπως λέγανε παλιά οι bodybuilders ή ότι θα θολώσεις. Θα θολώσεις, όχι νερώσεις, sorry. Και το νερός ήταν ωραίο γιατί λέω παίζει να το λέγανε και αυτό. Το θολός ήταν κλάσικο όμως. Μη σε απασχολεί ούτε αυτό επίσης. Και έχουμε πια και η τελευταία μετανάλυση ήταν από, πώς τον λέγανε, Μπουρκέ. Μπέρκ, Ράιαν Μπέρκ, από το lab μας είναι ο Ράιαν. Ο Μπουρκέ. Ριάν Μπουρκέ. Αυτό είναι το όνομα του πλέον, ενημέρωσέ τον. Βαργελόνη. Θα τον περάσουμε στο σύστημα. Κύριε, το όνομά στα ελληνικά παρακαλώ. Τι Μπουρκέ. Λοιπόν, Μπουρκέ. The effects of creatine supplementation. Μετρήσανε κατευθείαν, κάνουν ένα systematic review και μετα-ανάλυση για να μετρήσουν απευθείας την αύξηση μυϊκή μάζα, και εκεί είδαν ένα μικρό effect της κρατίνης στην αύξηση της μυϊκής μάζας με direct measures της υπερτροφίας. Και τι άλλο ήθελα να πω για την κρατίνη. Έχω ξεχάσει κάτι. Ναι, και ότι υπάρχουν ένα 20 με 30% των ανθρώπων που είναι non-responders, δηλαδή θα πάρουν κρατίνη και δεν θα δούνε κάποιο πλεονέκτημα, κάποια επίδραση στην προπόνησή τους. Ωστόσο, να πω ότι τα δεδομένα που έχουμε από απευθείας μετρήσεις στην υπερτροφία δεν είναι κάτι extreme, δεν είναι ότι θα πάρεις κρατίνη και ξαφνικά θα πάρεις, όπως αρχικά πιστεύαμε, θα αυξήσει την υπερτροφία σου κατά 1/3 ή κάτι τέτοιο. Είναι μικρότερη η επίδραση, αλλά και πάλι εάν είσαι σε ένα επίπεδο στην καριέρα σου, την προπονητική, που θες να το πας λίγο στο επόμενο βήμα και ίσως μετράς, λογκάρεις προπονήσεις, ίσως η κρατίνη να έχει κάποιο θετικό effect. Πέρα από αυτό, το άλλο που είναι έτσι emerging πεδίο, αναδύεται, είναι ότι έχει και κάποια ωφέλη, φαίνεται, σε cognitive tasks.
Τα cognitive tasks μπορεί να είναι στη μνήμη, στο πώς κάνουν perform σε συγκεκριμένα τεστ, ας πούμε, που εξετάζουν το cognitive function, το πόσο καλά δηλαδή αποδίδεις σε κάτι το οποίο χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις, ρε παιδί μου, έντονα το μυαλό σου. Είναι κάτι πιο περίπλοκο, μια διαδικασία, κάτι που πρέπει να κάνεις, μια εργασία πιο δύσκολη. Ειδικά σε καταστάσεις, ναι, προσπάθησα να το πω με τα ελληνικά, ενώ μπορούσα να το πω στα αγγλικά κατευθείαν. Ναι, να το κάνεις, γιατί φάνηκε ένα cognitive task αυτό, ρε παιδί μου, και να αποτυχάνει. Ναι, ακριβώς. Θα μας δώσει το σως εδώ ο φίλος μας. Λοιπόν, δώσ' το. Οι γνωστικές λειτουργίες είναι ψυχικές διεργασίες που χρησιμοποιεί ο εγκέφαλος για να μαθαίνει, θυμάται, λύνει προβλήματα, συγκεντρώνεται, παίρνει αποφάσεις. Βασικοί τύποι γνωστικών δραστηριοτήτων: μνήμη, προσοχή και συγκέντρωση, εκτελεστικές λειτουργίες, γλωσσικές ικανότητες, αντίληψη και οπτικοχωρική ικανότητα, επίλυση προβλημάτων και λήψη αποφάσεων. Και έχει κάποια παραδείγματα. Και GPT. Και συνήθως full το GPT στα ελληνικά, bro. Το ChatGPT το συχαίνομαι στα αγγλικά, είναι πολύ καλό για κάποιο busy work, για μαλακίες, αλλά όταν του ζητάς να γράψεις Sky Cringe, στα ελληνικά έσκασε τώρα και λες. Φαντάζομαι που το διαβάζεις όμως, πώς διαβάζουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ στη Ζάμπια που λένε «Πάω κολέ» και δεν καταλαβαίνουν τίποτα αυτά που λένε και πρώτος κάτι μαύρες άσπρες φανέλες. Είναι αυτό, δεν καταλαβαίνεις κάτι. Γάμισε, ναι, τελείως. Να σημειώσω ότι αυτές οι επιδράσεις θετικές είναι μικρού βαθμού, δεν είναι πάλι, όπως είπα και πριν, η μέρα με τη νύχτα. Και συνήθως, νομίζω αρκετές δοκιμές κλινικές, όταν τεστάρουν το νοητικό performance, είναι σε καταστάσεις που υπάρχει έλλειψη ύπνου π.χ. για να εντείνουν, νομίζω, αυτά τα effects. Δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους μπορεί να έχει, υπάρχουν μηχανισμοί με τους οποίους μπορεί να βοηθάει τον εγκεφαλό, τέλος πάντων, η κρεατίνη, επειδή χρησιμοποιείται, όπως είπα και πριν, σαν νόμισμα ενέργειας στο σώμα σου από όλους τους ιστούς. Και ναι, είναι απολύτως safe, μπορεί να προσφέρει ωφέλη για τη μυϊκή σου ανάπτυξη, μπορεί να σε βοηθήσει και νοητικά να είσαι πιο συγκεντρωμένος και να αποδίδεις λίγο καλύτερα. Είναι απολύτως safe, οπότε θα έλεγα ακόμη... και αν είσαι φυτοφάγος, ακόμα περισσότερο, επειδή δεν παίρνεις κρατίνα από τη διατροφή, για τους περισσότερους είναι ένα πολύ πολύ καλό συμπλήρωμα. Το οποίο, εντάξει, είπα πριν ότι μπορεί να το πάρεις πιο αργά στην προπονητική σου καριέρα, αλλά δεν είναι κακό να το ξεκινήσεις και από την πρώτη μέρα. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο. Και ειδικά εγώ κρεατίνη θα έλεγα στους πάντες. Δηλαδή και στη μητέρα μου που πάει γυμναστήριο, τώρα ξέρεις, 1 με 3 φορές τη βδομάδα τα τελευταία 3 χρόνια και προφανώς δεν κάνει advanced προπόνηση υπερτροφίας. Κάνει επαγγελματικό powerlifting. Ξέρεις πώς κάνει έτσι. Έχει απλά βάρη για την υγεία της, μερικά μηχανήματα. Κρεατίνη και σε αυτό το πληθυσμό, γιατί και αυτό ήταν ένα βασικό σχόλιο του Darren Cow, ο οποίος είναι από τους main ερευνητές στο χώρο της κρεατίνης. Οκ, τέλεια, η καριέρα μου εδώ. Πεταμένη στον κάδο. My apologies. Disclaimers. Okay, translated in Greek. Okay, try hard. Άντε γαμίσου σε γαμώ και εγώ. Λοιπόν, ήταν ότι αυτές οι αυξήσεις που ήταν σχετικά μικρές όταν είδαν regional hypertrophy, ότι ναι, βοήθησε, αλλά δεν ήταν αυτό το 3 κιλά μυϊκή μάζα που ακουγόταν μερικές φορές. Σε αυτόν τον πληθυσμό, σε μεγαλύτερο κόσμο που χρειάζεται και τη μυϊκή μάζα για την αυτονομία του και μπορεί να είναι ακόμα πιο meaningful και είναι κυριολεκτικά ένα φθηνό συμπλήρωμα που έχει, πόσο ξέρουμε τώρα, μόνο θετικά. Και αυτό που είπε στο τέλος και για τα benefits που έχει για το μυαλό, ας πούμε, είναι win-win και σχετικά φθηνή κρεατίνη. Τέλεια. Ωραία. Πάμε στο επόμενο. Εάν θέλεις, φίλε Πάτροκλε, αν θα το αναφέρεις εσύ, pre-workouts και καφεΐνη. Ναι, pre-workouts και καφεΐνη, a.k.a. η αλήθεια που δεν θέλει κανένας μας να αποδεχθεί. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε γρήγορα με την καφεΐνη, get it out of the way. Προφανώς οι περισσότεροι φαντάζομαι ξέρετε τι είναι. Η καφεΐνη λειτουργεί ως ανταγωνιστής των υποδοχέων αδενοσίνης. Γάμισε. Okay. Με αποτέλεσμα την αύξηση της εγρήγορσης και τη μείωση της αντίληψης της κόπωσης. Παράλληλα, διεγείρει την απελευθέρωση κατεχολαμίνων όπως η επινεφρίνη λοιπόν, καφεΐνη θα σε ξυπνήσει. Όπως τα λέγει και ο Λιμπάκης, πάρτινα, κάνει καλό. Αλλά
πέρα από το GPT και το αστείο, η καφεΐνη γενικά είναι κάτι το οποίο μπορεί να βελτιώσει τη δύναμη και το performance σου στο γυμναστήριο ως ένα βαθμό. Δεν έχουμε δεδομένα αυτή τη στιγμή για μακροχρόνιο όφελος σε μυϊκή υπερτροφία. Είναι σημαντικό αυτό να το διαχωρίσουμε, ότι οι έρευνες που υπάρχουν δείχνουν ότι κάποιες δόσεις καφεΐνης, οι οποίες δεν είναι και όσο extreme όσο μερικοί ίσως περιμένουν, μπορούν να βοηθήσουν στο να κάνεις κάποιες παραπάνω επαναλήψεις ή να κάνεις κάποια παραπάνω κιλά. Αυτό δεν είναι ούτε μια αύξηση insane, ούτε κάτι το οποίο ξέρουμε με σιγουριά ότι θα σου αποφέρει περισσότερα μυϊκά gains σε βάθος χρόνου. Τώρα, όσον αφορά τις δόσεις, υπάρχουν κάποια guidelines που είναι 1 με 3 μιλιγραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους 30 με 60 λεπτά πριν την προπόνηση, τα οποία φαίνονται να είναι αρκετά για τα ωφέλη της. Για πράγματα όπως συγκέντρωση π.χ. χρειάζεται ακόμα λιγότερη καφεΐνη. Το sweet spot είναι πολύ χαμηλότερο από ό,τι πολλοί κόσμος ίσως πιστεύει ότι είναι. Αλλά anyways, κάτι που πολλοί χάνουν με την καφεΐνη, ειδικά με τα συμπληρώματα pre-workout που έχουν αρκετή καφεΐνη, είναι ότι το πότε θα πάρεις καφεΐνη μπορεί να επηρεάσει αρκετά τον ύμνο σου, καθώς το half-life της καφεΐνης είναι 12 ώρες. 6 ώρες. Όχι. 6 ώρες, αν δεν κάνω λάθος. 6 ώρες το τέτοιο είναι για το half-life. Είναι 6 ώρες, οπότε αν πηγαίνεις γυμναστήριο το απόγευμα και ροκάρεις ένα κάρο καφεΐνη, αυτή η καφεΐνη θα είναι στο σύστημά σου ουσιαστικά για αρκετές ώρες μετά και μπορεί να επηρεάσει τον ύμνο σου και. Οπότε είναι σημαντικό να λαμβάνεις την καφεΐνη σου 10 με 13 ώρες πριν τον ύπνο, ανάλογα το πόσο μεγάλη είναι η δόση. Υπάρχουν άνθρωποι που ανταποκρίνονται διαφορετικά στην καφεΐνη, που είναι πιο ευαίσθητοι, που είναι λιγότερο ευαίσθητοι, χτίζεις κάποιο tolerance όσο περνάει ο καιρός και γενικά δεν είναι κάτι το μαγικό. Θα σε βοηθήσει σε μέρες που ίσως είσαι λίγο πιο κουρασμένος, αλλά δεν χρειάζεται απαραίτητα να κάνεις το κλασικό bro approach που πρέπει να πάρεις 17 σκουπ pre-workout πριν πας. Και αυτό μας φέρνει στα pre-workouts. Γενικά συμπληρώματα τα οποία συνδυάζουν πολύ καφεΐνη, που είναι το βασικό συστατικό, με άλλα συστατικά τα οποία ίσως έχουν δείξει κάποιες επιδράσεις σε δύναμη και μυϊκή υπερτροφία ή τουλάχιστον σε performance, σε διάφορες δοσολογίες που τις περισσότερες φορές ή δεν είναι αρκετά υψηλές για να σου δώσουν αυτή τη στιγμιαία δράση που θες, ή χρειάζεται να τις λαμβάνεις, να τις λαμβάνεις μακροχρόνια ώστε να δεις actual αποτελέσματα. Π.χ. θα δεις pre-workouts τα οποία μπορεί να έχουν βιταλανίνη και κρεατίνη, συμπληρώματα τα οποία χρειάζεται να τα πάρεις για παραπάνω καιρό για να σε βοηθήσουν πραγματικά, και όπως θα αναλύσουμε και παρακάτω, άλλα συστατικά τα οποία έχουν κάποια στοιχεία από πίσω, αλλά όχι τίποτα το συγκινητικό σε καμία περίπτωση. Οπότε η καφεΐνη είναι το βασικό συστατικό των pre-workouts, αλλά τα pre-workouts όταν έχουν συγκριθεί στη βιβλιογραφία μόνο με καφεΐνη, δεν έχουν δείξει να έχουν κάποιο advantage. Και υπήρξε και μια πρόσφατη έρευνα σε γυναίκες, σε trained γυναίκες, η οποία συγκεκριμένα τέσταρε pre-workouts με σκέτη καφεΐνη και placebo, και το εντυπωσιακό ήταν ότι δεν υπήρχε διαφορά μεταξύ κανενός από των groups, δηλαδή ούτε η καφεΐνη από μόνη της έδωσε κάποιο boost. Τα pre-workouts γενικά έχουν πάρει πολύ hype γιατί σκάνε και variants τα οποία έχουν μέσα άλλες ουσίες οι οποίες είναι διαργετικές και πιο επικίνδυνες, αλλά τα πιο γνωστά, ας πούμε, pre-workout αυτή τη στιγμή στην αγορά έχουν πολύ καφεΐνη και κάποια άλλα συστατικά. Γενικά είναι ένα συμπλήρωμα το οποίο δεν είναι απαραίτητο, ούτε το συνιστώ, ειδικά στην Ελλάδα που οι περισσότεροι από εσάς μπορεί να πίνετε και καφέ, ο οποίος έχει και πολλά ωφέλη υγείας. Είναι αρκετά overpriced, δεν θα σε καλύψει όσον αφορά την κρεατίνη σου ή άλλες ουσίες που μπορεί να περιέχει, γιατί θα χρειαστεί να το παίρνεις κάθε μέρα και κοστίζει παραπάνω. Αυτό που βάζουν κρεατίνη. Ναι, 2 μιλιγραμμάρια. 2 μιλιγραμμάρια, 2 γραμμάρια. Αυτό που, παρένθεση, ότι η κρεατίνη επιπλέον δεν χρειάζεται να παίρνετε σε συγκεκριμένη ώρα της ημέρας. Βγάζεις ως έναν αίμα να την παίρνεις μετά από την προπόνηση που έχουν εξαντληθεί τα επίπεδα κρεατίνης, αλλά γενικά πάρ' την όποτε θες. Και επειδή ένας πελάτης μου, έχω ένα πελάτη, πήγε στο συμπληρωματάδικο και του προτείνανε να την παίρνει με υδατάνθρακα για να απορροφηθεί, ή ότι υπάρχουν 1002 μορφές κρεατίνης, να πω ότι κρεατίνη μονοϊδρική είναι η μόνη η οποία έχει εξεταστεί σε πάρα πολλές έρευνες, είναι αυτή που είναι αποτελεσματική, δεν χρειάζεται να την πάρεις με κάτι άλλο,
Και μιας και μιλάμε για καφεΐνη, καλό είναι να δεις άμα σου προκαλεί, γιατί μαζί με κρεατίνη μπορεί να έχει κάποιο συνεργιστικό, αρνητικό αποτέλεσμα στο στομάχι σου και στη κοιλιά σου και μπορεί να σου προκαλέσει λίγο διάρρεια, λίγο έτσι. Τέτοια πραγματάκια. Ναι, sorry, παρένθεση, την κλείνω ξανά πίσω σε ένα φίλο. Γάμιση παρένθεση. Γιατί και η κρεατίνη είναι κάτι που με νευριάζει full που το βάζουν. Γιατί το βάζουν μόνο για να λένε. Να ξέρετε ότι τα συμπληρώματα θέλουν να σου πούνε πράγματα. Όπως και στο Prime, ας πούμε, το ποτό λέει πάνω ότι έχει BCAA και έχει κυριολεκτικά ένα αμινοξέο μόνο του. Έχουν και ονόματα σε κάθε μπουκάλι. Είναι το ένα αμινοξέο εκεί. Τους ξέρω, φίλοι. Είναι φίλοι με το CEO. Πίνουν καφεδάκι. Μωρέ, κάτσε να πάμε τώρα στο. Μπελούι μου. Είναι μαζί. Λέει, κάτσε να πάμε ωραία, λίγο να μας πιει και ξαναρχόμαστε. Εντάξει, αφού μας ξέρεις, ρε. Εδώ είμαστε. Πάμε. Η κρεατίνη σε αυτά είναι σποτών. Είναι απλά το δικό μας έχει και κρεατίνη. Το δικό μας έχει, ξέρω εγώ, και απεμπλουτισμένο ουράνιο μέσα. Με αυτό θα μου δώσει καρκίνο. Εντάξει. Το γρίπι δηλαδή. Ναι. Μια χαρά πάει. Golden flu. Να πω ένα μικρό οίκο. Methyl blue. Να πω ένα μικρό οίκο ότι ρε μπρο, βλέποντας ειδικά στο χώρο του powerlifting που ξέρεις, το supplementation εκεί πέρα, ρε παιδί μου, είναι πολύ βασικό στο αυτό χτύπα την πρωτεΐνη σου, πάρε μια κρεατίνη και παίρνει και καφεΐνη, ξέρω εγώ, πριν την προπόνηση. Με διαλύει που σκάνε κάτι τώρα, πήρα το Angel Dust, το έτσι, εδώ, πάρε το scoop, βάλ το, ανακάτεψέ το. Θα σου δώσει τα tingles που δεν θα κάνουν και τίποτα στο τέλος, το μούδιασμα στη μούρη. Απλά πάρ το λευκό Monster που παίζει και 3 Days Grace από πίσω Animal, ξέρω όταν τα ανοίγεις, το γνωστό meme. Πιέστο στο αμάξι, στο λεωφορείο, στο δρόμο και πήγαινε κάνε αυτό. Πιες τον καφέ σου και κάνε την προπόνηση. Και σκάσε με τα pre-workout. Και έχω τσαντιστεί με άτομα που μου έχουν πει στον αγώνα, μου έχει τελειώσει το pre-workout, να πάρω άλλο. Βλάκα. Θα βάζει στο σούπερ μάρκετ και πάρει ένα Monster. Και μην με ξενοχλήσεις. Πάρε χάπια καφεΐνης, bro. Να σημειώσω ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει με τα pre-workouts. Είναι ότι. Και εντάξει, με τα περισσότερα συμπληρώματα. Εάν δεν είναι από tested range, πολλές φορές έχουν υπάρξει cases όπου εταιρείες βάζουν μέσα άλλες παράνομες ουσίες και stimulants, τα οποία μπορεί να έχουν πολύ αρνητικές επιδράσεις για την υγεία σου και είναι κάτι το οποίο νομίζω δεν το θες. Οπότε είναι ένας άλλος λόγος για να μην πετάς τα λεφτά σου σε pre-workouts, τα οποία μπορεί δυνητικά να σου προξενήσουν βλάβες στην υγεία σου. Το προξενείο βλάβεων. Εντάξει, να πούμε το εξής, γιατί ακούστηκαμε τελείως κολόφλωροι τώρα που κράζουμε pre-workouts. Το λέμε όσοι παππούδες που προφανώς έχουμε πάρει τώρα Jack 3D Original Formula, craze απαγορευμένο που είχε μέσα. Έχουμε, ναι, πρέπει και κάποιοι να είναι μάγκες εδώ. Εγώ μόνος μου πρέπει να κουβαλήσω εδώ την ομάδα. Craze τώρα original formula που μετά βρήκανε μέσα, ξέρω εγώ, οστά, ερώσονε. Ναι. Μεθαμφεταμίνες τώρα, ξέρεις, από ρώσικα πειράματα και τέτοια. Ήτανε, αλλά ναι, εντάξει. Είναι legendary που θα έλεγε κάποιος στο YouTuber το Craze original και το Jack 3D. Ακόμα μιλάει κόσμος για αυτά στα σοκάκια της Πάτρας και της Αθήνας. Τα προλάβαμε, φίλε. Και ο Εμίλ είχε φέρει, ένας φίλος εδώ, αδερφός, Shout Emil, είχε φέρει τώρα ένα pre-workout με DMAA και ξέρω εγώ τώρα πράγματα τα οποία δεν ήξερα τι είναι. Παλιά τώρα. Και ήταν instant hit. Instant hit, panic attack. Πάμε γυμναστήριο τώρα γιατί θα πεθάνω, νιώθω ότι πεθαίνω. Το obsession, high insanity και μετά crash σε βαθμό που ήμασταν καθιστοί στο σούπερ μάρκετ. Απλά καθίσαμε σε 2 καρέκλες για 45 λεπτά και δεν μιλάγαμε. Από το crash. Anyways, όλα αυτά για να πούμε, παιδιά, έχουμε εκπροσωπήσει. Απλά pre-workout γενικά σαν συμπλήρωμα είναι τη μία φορά με τα παιδιά που θα πάτε για το sessions, τραλαλό, να πάρουμε και 2 scoop pre-workout, να είμαστε στην τσίτα, να ορλιάζουμε, να κάνουμε την προπονησάρα μας. Σαν καθημερινό συμπλήρωμα, ψηλό waste of money, ειδικά αν σ' αρέσει ο καφές ή αν θες απλά το boost της καφεΐνης, πάρε χάπια καφεΐνης όπως είπε ο Ραλευκόπουλος, τυριρί. Παίζει και το άλλο, πολύ σημαντικό είναι ότι πολύ ψυχολογικά γίνονται εξαρτημένοι σε αυτό το effect, παρότι μπορεί να μην έχει κάποια ουσιαστική επίδραση και μετά εάν δεν πάρουν pre-workout, δηλαδή παίρνουν μια φορά και 2-3 και μετά τους κολλάει ότι αν δεν πάρουν pre-workout η προπόνησή τους θα είναι σκατά. Με αποτέλεσμα να μπαίνουν σε αυτό το φαύλο κύκλο του δεν πήρα pre-workout, δεν ήταν καλή προπόνησή μου επειδή το έχουν όσοι μπάρει, οπότε πρέπει να πάρω και ξεκινάει ένας κύκλος τέτοιος που συνέχεια το φιντάρει και είναι
ψιλοπεταμένα λεφτά τα pre-workouts εν τέλει. Και καταλήγεις να παίρνεις για ένα μεγάλο μέρος της προπονητικής σου καριέρας χωρίς κάποιο ιδιαίτερο λόγο και κάποιο πραγματικό effect πέρα από το placebo effect. Εκτός αν πάρεις το αναβολικό παράθυρο pre-workout, το οποίο κυκλοφορεί σύντομα, αναβολικοπαράθυρο.gr, νέο συμπλήρωμα. Στο αέρα. Που αυτό θα ήταν extreme, ρε φίλε. Το έχουμε συζητήσει χρόνια πριν, θυμάστε. Fun fact, sorry, για το κοπανιστός αέρας. Έρευνες τώρα που έχουν πει σε άτομα ότι τους δίναν αναβολικά και τους δίναν τώρα κάτι χάπια που δεν είχαν τίποτα. Actual έρευνες. Είναι 2 συγκεκριμένες. Extreme gain σε δύναμη και reports ότι πω καλά. Τι προπονησάρα κάναμε και πάει τρομερά η προπόνηση. Οπότε να το έχετε και αυτό και στο νου σας, ότι και το placebo effect είναι κάτι που παίζει εκεί έξω και τα pre-workouts είναι prime placebo inducers, ειδικά τώρα με κάτι ονόματα mega death, extreme pump, super potency και νεκροκεφαλές. Αυτά για το pre-workout. Βασικά ένα από τα συστατικά του pre-workout το οποίο μπορεί να αξίζει είναι η κιτρουλίνη, η μιλική. Citrulline mallate. Μιλική λίγο η κυρία εδώ πέρα. Εκ της μήλου η κιτρουλίνη να υποθέσω. Από το όνομα Κοπενσιθίας καλό έχουμε την κυρία από τη Μήλο. Nice. Λοιπόν, η μιλική κιτρουλίνη ή αλλιώς citrulline mallate είναι μια ένωση που συνδυάζει το μιλικό οξύ και το αμινοξύ L-κιτρουλίνη. Τώρα η κιτρουλίνη στο αίμα τα έχουμε ξαναπεί, αλλά για τους καινούριους που έχετε έρθει μετατρέπεται σε αργινίνη και στη συνέχεια σε νητρικό οξύδιο, το οποίο αυξάνει τη ροή αίματος και απομακρύνει οτιδήποτε μεταβολικά παραπροϊόντα από τους μυς που τα οποία δημιουργούνται με την προπόνηση αντιστάσεων, ενώ το μιλικό οξύ βοηθάει στην παραγωγή ενέργειας. Τώρα, αυτή η ουσία έχουμε κάποιες ενδείξεις μέσα από μια μεταανάλυση του 2020 του Eric Trexler et al., τον Trexler et al., ότι μπορεί να βοηθήσει σε momentary performance, δηλαδή ρε παιδί μου οι συμμετέχοντες των μελετών φάνηκε ότι αύξησαν σημαντικά τις επαναλήψεις που έβγαλαν μέσα στα σετ και φάνηκε ότι και η συνολική προπόνηση ήταν λιγότερο κουραστική, δηλαδή στο RPE του κάθε session κατά μέσο όρο οι συμμετέχοντες φάνηκε να κουράζονται λιγότερο. Επομένως, με τα τέλεια ελληνικά τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει, αυτό που θέλω να πω είναι ότι ενδεχομένως από προπόνηση σε προπόνηση να νιώθεις λιγότερο κουρασμένος και να μπορείς να βγάλεις κάποιες περισσότερες επαναλήψεις. Τώρα, έχουμε μια άλλη μελέτη από Σαπέλ, et al., λογικά, το 2021, που έδωσε 8 γραμμάρια μιλικής κιτρουλίνης σε προπονημένους άντρες και φάνηκε ότι μπόρεσαν να βγάλουν περισσότερες επαναλήψεις στις πίεσεις πάγκου, ιδιαίτερα στα επόμενα σετ, κάτι το οποίο είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα όταν κάνεις προπόνηση με βάρη. Το πρώτο σετ ή το δεύτερο σετ μπορεί να είναι αρκετά δυνατά και στη συνέχεια θα καταλάβεις ότι η απόδοση σου μειώνεται, είτε θα χρειαστεί να ρίξεις κιλά, είτε θα χρειαστεί να ρίξεις επαναλήψεις αν κρατήσεις το ίδιο φορτίο. Όμως το θέμα είναι ότι καμία από αυτές τις, ούτε η μεταανάλυση πρώτη που ανέφερα, ούτε η δεύτερη μελέτη, δεν μελέτησαν την υπερτροφία σε βάθος χρόνου. Εξέτασαν μόνο τι συμβαίνει σε μία προπόνηση του άνω σώματος, επομένως δεν μπορούμε να βγάλουμε ξεκάθαρα αποτελέσματα, συμπεράσματα και τόσο για υπερτροφία όσο και για δύναμη. Και η αλήθεια είναι ότι η μεταανάλυση από Αγκουιλάρ και Κασονάτο, καλά, αν νομίζετε ότι ο Χρήστος Σίτας διέλυσε τα επωνύματα Wait, Hold My Beer, το 2022 συγκέντρωσε δεδομένα από 4 μελέτες, αν θυμάμαι καλά, και γύρω στους 130 participants, από τυχεοποιημένες ελεγχόμενες δοκιμές, τα λεγόμενα RCTs, και δεν φάνηκε να παρατηρείται μια συνολική επίδραση που να ευνοεί τη μιλική κιτρουλίνη για αύξηση στη δύναμη. Επομένως, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι δεν είναι ξεκάθαρα τα δεδομένα, τουλάχιστον μέχρι ώρας, ούτως ώστε να συνιστούν τη μιλική κιτρουλίνη σε ένα απαραίτητο συμπλήρωμα. Δηλαδή, αν κάποιος έχει φτιάξει το θέμα της πρόσληψης πρωτεΐνης, αν κάποιος παίρνει αρκετή καφεΐνη πριν από την προπόνησή του, αν κάποιος παίρνει και κρεατίνη, τότε ναι, εάν θες να ξοδέψεις, και έχω εδώ από γνωστή εταιρεία μιλική κιτρουλίνη 250 γραμμάρια 8 ευρώ, συν κάποια μεταφορικά φαντάζομαι, οπότε σου βγαίνει για ένα μήνα γύρω στα 9 ευρώ. Αν έχεις να διαθέσεις ένα τέτοιο ποσό, μπορείς να προχωρήσεις σε ένα συμπλήρωμα το οποίο δεν είναι και σίγουρο θα σου κάνει κάτι θετικό, αλλά δεν φαίνεται, μάλλον φαίνεται να έχει κάποιες μικρές ενδείξεις. Τώρα, αυτό που θα πρέπει να προσέξεις είναι ότι εάν
χρησιμοποιήσεις δόσεις αρκετά μεγάλες, μεγαλύτερες μάλλον των 8 με 12 γραμμαρίων, μπορεί να έχεις κάποια προβλήματα στο στομάχι σου. Πώς το λένε, guilty as charged, και με καφεΐνη και με γιτουλίνη, γενικά δεν τα πάω καλά, και είναι ο λόγος ο οποίος σταμάτησα να χρησιμοποιώ γιτουλίνη, γιατί δεν έβλεπα ότι είναι και κάποια ξεκάθαρα benefits, και από το να γλιτώσω όλο το στρες στο στομάχι μου, λέω εντάξει, είμαι καλύτερα χωρίς αυτό. Αλλά αν θες να τη χρησιμοποιήσεις και αν βλέπεις ότι το στομάχι σου δεν έχει οτιδήποτε πρόβλημα, 6-8 με 12 έως και 12 γραμμάρια 30 λεπτά πριν την προπόνηση είναι η δοσολογία στην οποία θα πρέπει να πας. Αυτό το οποίο νομίζω είναι γενικά, πώς είναι, καθολικά confirmed ότι θα έχεις κάποιο καλύτερο pump, οπότε εντάξει, μπορεί να σου αρέσει λίγο παραπάνω η προπόνηση, αλλά είναι καθαρά συμπεριφορικό, και ενδέχεται να δεις και ότι κάποιες ορισμένες θετικές επιδράσεις στην κόπωση μέσα στο session και ίσως και σε κάποια set της επαναλήψεις. Μάγκας και άντρας. Παίρνεις ή έπαιρνες ποτέ Citrulline ή Χρήστο? Όχι, γιατί είναι αυτό που είπες και εσύ, ότι cool, thumbs up, μικρό thumbs up βασικά, δεν είναι κρεατίνη, και εντάξει, can't be asked τώρα να βάζω και κάτι άλλο. Άλλα γεύση ήταν μόλι της και ήταν άγευστη. Ξέρεις, δεν είναι αυτό το unflavored της κρεατίνης που το αντέχεις, είναι πολύ όξινη η γεύση της, αν δεν πάμε καλά. Ναι, ανεκδοτικά παίζουν και αυτά τα reports για pump και αού, και εντάξει, τώρα δεν είναι από τα... Ναι, στα περισσότερα και όλες pre-workout formulas που είναι σε πολύ λίγα γραμμάρια, δηλαδή είναι underdosed, με αποτέλεσμα το... Sorry φίλοι μου, από το Spotify δεν βλέπετε, εδώ πέρα κάνει γκριμάτσο ο φίλος Πάτροκλος. Οπότε στα pre-workouts όταν μπαίνει ειδικά είναι πάντα underdosed, δεν έχω δει ποτέ 8 γραμμάρια να περιέχεται σε ένα scoop. Μόνο ένας ο Μαρ Ισούφιος, ο οποίος είχε φτιάξει κάποια στιγμή. Είναι το Singularity, και πώς λέγονταν το προηγούμενο? Ή το Singularity ήταν το πρώτο και το Ouroboros ήταν το δεύτερο? Ouroboros ήταν το δεύτερο. Ναι, nice. Αληθινήμα, είχαμε προλάβει Singularity. Γιατί φάγανε και εκείνη με νησάρα in car. Ναι, και ναι. Από μια εταιρεία στην Ιταλία, τώρα Biomedical, τώρα ο άλλος εκεί, τίποτα, έβγαζε συμπληρώματα ο βλάκας από τον Καναδά και του κάνω μήνυση. Ο βλάκας από τον Καναδά. Έχω μια φωτογραφία. Το λέει ο Ιταλός και καλά να γράψει. Τώρα ξέρω εγώ, είσαι εκεί Ιταλός, έχεις μια βιοιατρική εταιρεία και σε ενόχλησε ένας βλάκας στην Καναδά που βγάζει συμπληρώματα. Apologies, Omar, my Ralph Koblos hates you. Yes, thanks for the shorts. Έπρεπε να πεις και κάποια άλλα πράγματα μέσα αυτά, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Την επόμενη φορά. Να κρατήσουμε τις δουλειές μας για τώρα. Μπουγάτσα κακάο γάλα. Γενικά. Και να συμπληρώσω λίγο για τη μιλική, για αυτό που είναι μιλική κιτρουλίνη. Νομίζω έχει μπει κάπως τυχαία το μιλικό οξύ στην κιτρουλίνη. Δηλαδή, απλά νομίζω κάποιος το ξεκίνησε και μετά συνέχισε να ερευνάται σαν μιλική κιτρουλίνη. Ναι, υπάρχει κάποιος μηχανισμός που το μιλικό οξύ όντως στον κύκλο του Krebs χρησιμοποιείται για την παραγωγή ενέργειας, αλλά νομίζω δεν κάνει κάποια ουσιαστική διαφορά. Anyway, το πετάω απλά έτσι για το... Το είχε πει και ο Τρέξλερ, νομίζω, κάποια στιγμή. Δεν κάνουμε. Nice. Γενικά από το αναβολικό παράθυρο, Citrulline Maleate παίρνει ένα... Δεν είναι thumbs down, αλλά είναι αυτό το στη μέση, ξέρω εγώ, είναι και αναποφάσιστο. Όχι αναποφάσιστο. Νητρικά τώρα, λοιπόν. Πριν μπει στα νητρικά, Χρήστο Σίτα, να αναφέρω ότι στην Ελλάδα η λέξη νητρικό χρησιμοποιούταν για πολύ καιρό για τα pre-workouts. Για το νητρικό οξύ και λέξεις. Υπήρχαν συγκεκριμένες λέξεις που ακουγόντουσαν και δεν ήξερε κανείς τι έλεγε ο ένας με τον άλλον, απλά λέγανε αυτές τις λέξεις. Ήταν τα νητρικά, γυράνιο ήταν και μια λέξη που ακουγόταν πάντα με το νητρικό, αυτό έχει γυράνιο μέσα, αλλά ήταν και το γαλακτικό οξύ, τα νητρικά, το οξύ, οξέα, πράγματα. Για πες μας όμως, ρε μπρο, τι είναι actual τα νητρικά? Τα νητρικά, λοιπόν, τα νητρικά είναι κάποιες ουσίες οι οποίες είναι naturally occurring σε πολλά λαχανικά, τα οποία είναι και η κύρια πηγή νητρικών και νητριδίων τέλος πάντων, αλλά επίσης χρησιμοποιούνται και σαν πρόσθετα σε διάφορα τρόφιμα επεξεργασμένα, όπως είναι τα επεξεργασμένα κρέατα, λουκάνικα, σαλάμια, κουλουπού. Και επίσης υπάρχουν και στα
Πώς λέγονται ρε παιδί μου, έλα, δεν μου έρχεται η λέξη αυτά που βάζουν στα φυτά. Όχι, στα pesticides. Τώρα δεν μου έρχεται η ελληνική λέξη. Πεστισίδια. Λοιπόν, θα μάθουμε τώρα τη λέξη. Τέλος πάντων, παίρνουν και από εκεί τα λαχανικά μας τα nitrates, μπορεί να βρίσκονται και στο νερό, σαν αποτέλεσμα... Μπράβο, φυτοφάρμακα, extreme που δεν θυμόμουν τη λέξη. Τέλος πάντων, υπάρχουν διάφορες πηγές και σίγουρα η κάθε πηγή διαφέρει, κάθε πηγή νητρικών διαφέρει από την άλλη. Ο μηχανισμός με τον οποίο δρούν είναι ουσιαστικά ότι αυξάνουν κάπως τη ροή του αίματος και την αγκιοδιαστολή, με αποτέλεσμα αυτό να επιτρέπει καλύτερη απόδοση, να αυξάνει λίγο την αντοχή και με αποτέλεσμα έτσι να βελτιώνεται και η μυϊκή υπερτροφία, ή τουλάχιστον πιστεύουμε έως τώρα. Υπάρχουν κάποια νέα ερευνητικά δεδομένα που δίνουν κάποια πιθανά ωφέλη για μυϊκή ανάπτυξη, ωστόσο δεν έχει κατάληξει βιβλιογραφία 100%. Κυρίως έχει ερευνηθεί το beetroot juice, θα το έχετε δει, ο χυμός από παντζάρι, σε τεστ γύρω από διάφορα αθλήματα για την αύξηση της αθλητικής απόδοσης και είναι αρκετά ερευνημένο και φαίνεται να έχει όντως θετικές επιδράσεις. Στη μυϊκή ανάπτυξη είναι λίγο πιο shady τα πράγματα ακόμα. Θα μας πεις και εσύ, φίλε Πάτροκλε, νομίζω ότι έχεις ερευνήσει λίγο το θέμα. Να πω ότι αυτό που προτείνει σαν δοσολογία είναι 400 με 800 μιλιγκράμμ ημερησίως από συμπληρώματα ή τροφές. Οι κύριες τροφές, όπως είπα, είναι τα λαχανικά, δηλαδή πράσινα φυλλώδη, όπως το παντζάρι, όπως είπαμε, το λάχανο, οι ντομάτες, το σπανάκι κλπ. Τσεκάρετε αναβολικό παράθυρο Research Review, γιατί θα σκάσει ένα άρθρο γύρω από νητρικά και τις καλύτερες πηγές τους και πώς να τα πάρετε φυσικά χωρίς να κάνετε struggle, εάν σας ενδιαφέρει. Να πω ότι ο EFSA, European Food Safety Authority, αν δεν κάνω λάθος, έχει θέσει ως όριο για τα νητρικά, για τον καταναλωτή, τα 3,7 μιλιγκράμμ ανά κιλό σωματικού βάρους. Ωστόσο, αυτό προκύπτει κυρίως επειδή η έκθεση έρχεται από επεξεργασμένες από κάποιες συγκεκριμένες μορφές νητρικών που προστίθονται, όπως είπα και πριν, σε επεξεργασμένα κρέατα, π.χ. μπέικον, λουκάνικα, τα γνωστά και ως νητρώδη άλατα για συντήρηση, χρώμα, γεύση. Και στο στομάχι τώρα, όταν περνάνε παρουσία λιπιδίων, μπορεί να μετατραπούν σε δυνητικά καρκινογόνες νητροζωενώσεις. Τέλος πάντων, υπάρχουν μηχανισμοί, δεν έχουμε ξεκάθαρα ακόμα δεδομένα 100%. Έχουμε κάποιες αναδρομικές μελέτες που εξετάζουν την κατανάλωση νητρικών και την πιθανότητα για συγκεκριμένα είδη καρκίνου. Υπάρχει κάποια σύνδεση, αλλά και εκεί τα δεδομένα ακόμη και στα επεξεργασμένα κρέατα είναι λίγο, ας πούμε, μάντι τα νερά, δεν είναι 100% ξεκάθαρα. Και το επεξεργασμένο κρέας έχει και άλλα πράγματα που μπορεί να αυξάνουν την πιθανότητα για συγκεκριμένους καρκίνους πέρα από τα νητρικά. Ωστόσο, στα φυτικά τρόφιμα έχουμε διαφορετικές μορφές και για να σας δώσω να καταλάβετε, π.χ. η DAST δίαιτα, που είναι αρκετά ερευνημένη δίαιτα, ότι έχει διάφορα ωφέλη για την υγεία, για τη μείωση διαφόρων ειδών ασθενειών, προσφέρει πολύ πολύ παραπάνω νητρικά από αυτά που προτείνονται σαν safe όριο για την υγεία του καταναλωτή από τον EFSA. Οπότε δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να σας απασχολεί. Το αναφέρω γιατί κάποιος μπορεί να σκάσει και κανένας, με το ότι μπορεί να έχουν κάποια δυνητικά αρνητική επίδραση. Έχει σημασία το από πού τα παίρνεις, και με τα λαχανικά παίρνεις και αντιοξυδωτικά, τα οποία αναστέλνουν ουσιαστικά το σχηματισμό αυτών των νητροζαμινών, όπως η βιταμίνη C και οι πολυφενόλες που έχουν. Και τα νητρικά, πέρα από τη θετική επίδραση στην απόδοση, μπορούν να έχουν και θετικά αποτελέσματα στο καρδιακικό σύστημα και ίσως και στο νοσοποιητικό σου σύστημα. Το αναφέρω αυτό, out of the way. Φίλε Πάτροκλε, θες να συμπληρώσεις κάτι? Να συμπληρώσω, φίλε Χρήστο, ότι από ό,τι καταλάβετε η λέξη νητρικό και pre-workout δεν ξέρω γιατί ήταν κάτι nitric oxide και καλά, booster που είχαν κάποιες ουσίες μέσα και για κάποιο λόγο στην Ελλάδα έμεινε ως νητρικό. Βγήκε πολύ πρόσφατα μία
ανασκόπηση ομπρέλας, αλλά όντως ένα umbrella review που κοίταξε 20 διαφορετικά systematic reviews με 180 μελέτες και περίπου 2.600 συμμετέχοντες και κοιτάξανε διάφορα performance outcomes. Τώρα εντάξει, το προσπαθήσαμε, είχε πλάκα στα ελληνικά, ας σπουδάζατε. Ας μαθαίνετε ελληνικά, δεν χρειάζεται να σπουδάζετε. Δείκτες απόδοσης, δύναμη, μυϊκή αντοχή, power. Ισχύει. Cringe. Ναι. Τέλος πάντων, και είδανε ότι τα συμπληρώματα νητρικών βοηθήσανε ως ένα βαθμό. Δεν ήταν κάτι το συνταρακτικό, αλλά βοηθήσανε σε πράγματα όπως η μυϊκή αντοχή, όπως η ισχύ, όπως η μέγιστη ταχύτητα σε τεστ που είχαν άτομα που έπρεπε να καλύψουν μια συγκεκριμένη, όχι ταχύτητα, απόσταση, σε τεστ που έπρεπε να καλύψει μια συγκεκριμένη απόσταση, βοήθησε ουσιαστικά να καλύψουν περισσότερη απόσταση οι συμμετέχοντες κάποιων από αυτών των ερευνών και σε time to exhaustion, αλλά δεν έδειξε κάποιο αποτέλεσμα σε VO2 max, σε οτιδήποτε είχε να κάνει με χρόνο, σε κάποια time trials, σε κάποια test time trials, σε μυϊκή δύναμη και σε mean power output. Γενικά τα results ήταν mixed. Τα καλύτερα αποτελέσματα ήρθαν από χρόνια χρήση, η οποία ήταν defined ως παραπάνω από 3 μέρες και τουλάχιστον 6... Όχι, για τη χρόνια χρήση, τίποτα. 3 λάθος ήταν. Ναι, αυτό όχι, σωστή ήταν. Ήταν τελείως τα γνωστά. Ήταν εκεί, γιατί 3 μέρες το chronic supplementation. Και περίπου 372 μιλιγκράμμ νητρικό τη μέρα, δηλαδή νομίζω ήταν πάνω κάτω, ό,τι είπες και εσείς για τα suggestions. Acute, και αυτό πάει πάλι πίσω στα νητρικά. Γαμήθηκα μόνος μου. Και αυτό πάει πάλι πίσω στα pre-workouts. Η στιγμιαία χρήση και πρωτόκολλα με χαμηλές δόσεις, χαμηλότερες από τη δόση που ανέφερα, δεν ήταν αποτελεσματικές. Οπότε, ναι, μπορεί να σου δώσει κάποιο boost, όπως είπε και ο Χριστάρας, στο να κάνεις λίγες παραπάνω επαναλήψεις ή λίγο στο power σου, στην ισχύ, σε μικρά bursts, ας πούμε, άσκησης. Αλλά οι μελέτες οι οποίες συμπεριλάβανε σε αυτό το umbrella review, το 60% αυτών των μελετών ήταν χαμηλής ποιότητας, αρκετά χαμηλής ποιότητας, και γενικά χρειαζόμαστε παραπάνω έρευνα, όπως κλασικά θα δείτε σε οποιαδήποτε έρευνα, για να είμαστε σίγουροι. Αλλά εάν είσαι πολύ advanced, αν είσαι πολύ προχωρημένος, μπορεί να μην δεις μεγάλο αποτέλεσμα. Και όσον αφορά τη μυϊκή υπερτροφία, δεν ξέρουμε αν θα σε βοηθήσει σε βάθος χρόνου. Δεν είναι κάτι το συγκινητικό, αλλά από ό,τι βλέπετε υπάρχουν αρκετά στοιχεία για να υποστηρίξουν, τουλάχιστον για άτομα που τους ενδιαφέρει το performance σε συγκεκριμένα task, τη χρήση του, γιατί το ρίσκο είναι χαμηλό και όπως είπε και ο Χριστάρας, μπορείς να λάβεις αρκετό από τη διατροφή σου και μόνο, το οποίο μετά έχει και άλλα ωφέλη για την υγεία σου, γιατί οι πηγές είναι σχετικά υγιείς. Αυτά είχα να πω τέλος πάντων για το τελευταίο umbrella review. Top. Τι δίνουμε γενικά εδώ? Ένα τυρίρι thumbs up, νομίζω. Ναι, ένα ψηλό καλύτερο thumbs up από την κυτρουλίνη. Ναι, αλλά από ό,τι βλέπετε δυστυχώς δεν υπάρχει κάτι μαγικό. Ωραία, και τελευταίο στη λίστα είναι η β-λανίνη. Η β-λανίνη υπάρχει χρόνια σαν έτσι συμπλήρωμα. Τη θυμάμαι από όταν ξεκινούσα καλά και ήταν στην αρχή ξέρεις, την έπαιρνες και είναι κατευθείαν αυτό το μυρμήγκιασμα που παθαίνεις και νομίζεις ότι κάτι συμβαίνει, μαλάκα, τι γίνεται εδώ. Εκρήγνονται οι πυρήνες μεταξύ τους, γίνεται διάσπαση μυϊκών κυτάρων και δημιουργούνται νέα και μεγαλύτερα. Οπότε έχει είναι γνωστή παρενέργεια που παθαίνεις με το που την παίρνεις και σαν ουσιαστικά ρυθμίζει το pH στους μυς, οπότε μειώνει αυτό που λέμε καύσιμο, λειτουργεί ως buffer, με αποτέλεσμα αυτό τουλάχιστον θεωρητικά να νομίζουμε ότι θα βοηθήσει σε παραπάνω επαναλήψεις και άρα σε καλύτερη μυϊκή υπερτροφία. Η β-λανίνη ουσιαστικά αυξάνει τα επίπεδα καρνοσίνης, απλά επειδή την καρνοσίνη αν την πάρεις το στομάχι σου θα τη διασπάσει και δεν θα την απορροφήσει όσο θα απορροφήσει τη β-λανίνη. Γι' αυτό και δεν παίρνουμε καρνοσίνη και παίρνουμε β-λανίνη. Και έχει μελετηθεί κυρίως σε προσπάθειες διάρκειας από 60 δευτερόλεπτα και πάνω και για ασκήσεις
μικρής διάρκειας, όπως είναι τα περισσότερα σετ με βάρη. Συνήθως ένα σετ κάτω από 15 επαναλήψεις θα διαρκέσει λιγότερο από 60 δευτερόλεπτα. Η αποτελεσματικότητά της είναι περιορισμένη έως μηδαμινή. Τώρα, εάν κάνεις πολλές επαναλήψεις στην προπόνησή σου ή αν συνδυάζεις την προπόνησή σου στα βάρη με κάποιο άλλο άθλημα ή με εξτρά κάρδιο, τότε εκεί πέρα η β-αλανίνη μπορεί να έχει κάποια θετικά ωφέλη στην απόδοσή σου και ίσως και ως αποτέλεσμα στην υπερτροφία σου, αν και τα δεδομένα δεν είναι πάρα πολύ υποσχόμενα για την υπερτροφία. Και αυτό που χρειάζεσαι από τη β-αλανίνη είναι περίπου 6 γραμμάρια ημερησίως, το οποίο πάλι κανένα pre-workout ποτέ δεν έχω δει να έχει 6 γραμμάρια. Επίσης, αν πάρεις 6 γραμμάρια μαζί, είναι πιθανό ότι δεν ξέρω, θα θες να σκίσεις τα ρούχα σε το μυρμήγκιασμα. Η β-αλανίνη δεν χρειάζεται, όπως και η κρεατίνη, δεν χρειάζεται να τα παίρνεις πριν από την προπόνηση. Αυτό που κάνεις είναι ότι θες να προκαλέσεις ένα κορεσμό στους μυς σου. Άρα, εάν δεν σ' αρέσει καθόλου αυτό το μυρμήγκιασμα και θες να πάρεις β-αλανίνη, μπορείς να τη σπάσεις σε πολύ μικρές δόσεις μέσα στη μέρα, ώστε να μειώσει πολύ αυτό το effect. Και ναι, με βάση τα δεδομένα που έχουμε, δεν είναι κάτι το οποίο θα έλεγα ότι είναι μαγικό. Θα την έβαζα στο ίδιο επίπεδο με την κιτρουλίνη, άντε ίσως και λίγο πιο κάτω, στο ουδέτερο, με το εάν κάνεις high rep sets στην προπόνησή σου ή εάν κάνεις και κάποιο ακόμα άθλημα ή κάνεις extra cardio για κάποιο λόγο, είσαι crossfitter, φίλο μου, ο ένας crossfitter που μπορεί να μας βλέπει, τότε εκεί πέρα μπορεί να έχει θέση η β-αλανίνη. Αυτά overall νομίζω για τη β-αλανίνη. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που θέλω να πω. Ναι. Θα τα προσθέσετε, φίλοι μου. Μία σούμα πολύ γρήγορη. Ένα πολύ παράθυρο official position stand σε συμπληρώματα. Πρωτεΐνη, thumbs up, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Καλό συμπληρώμα να έχεις και βασικά βέβαια όχι όσο οικονομικό στα παλιά, σχετικά οικονομικό. Κρεατίνη, 2 thumbs up. Ναι. Αν κάνεις βάρη, πάρε κρεατίνη, εκτός τάξη τώρα άμα δεν έχεις φράγκο, βγάλε φράγκα. Και στη γιαγιά σου κρεατίνη. Και στη γιαγιά σου κρεατίνη χωρίς πλάκα, μπρο, δώσε κρεατίνη στη χειρότερη, θα βελτιώσει τη ζωή της λίγο. Pre-workouts, pre-workouts thumbs down. Συμφωνώ. Τιμή και placebo, whatever. Πιες φρέντε espresso, μπρο. Εμείς εδώ σας ζηλεύουμε στην Ελλάδα που πίνετε κάθε μέρα φρέντε espresso τετραπλό με στέβια. Pre-workout overpriced, underdosed και δυνητικά μπορεί να έχουν και άλλες ουσίες οι οποίες μπορεί να προκαλέσουν και άλλες αρνητικές επιδράσεις, οπότε όχι, thumbs down, συμφωνώ. Καφεΐνη για performance, τυριρί thumbs up, a.k.a. εντάξει μην το παρακάνεις, καφεΐνη γενικά γαμάει, πιες καφεΐνη, πιες καφές full top και για την υγεία, πιες την καφεδάρα σου, μην το χέσεις με τη ζάχαρη και είσαι ok. Κιτρουλίνη, whatever, more evidence needed, δεν είναι thumbs down, αλλά θέλουμε ακόμα. Νητρικά, a.k.a. beetroot nitrate, τυριρί thumbs up, ένα κλικ πάνω για να το πούμε και επιστημονικά, και β-αλανίνη πάλι με την κιτρουλίνη μαζί, ίδια φάση και β-αλανίνη. Μία μονάδα τυριρί. Γενικά από ό,τι βλέπετε δυστυχώς δεν έχουμε τη σεξι απάντηση. Τουρκεστερόνες και τέτοια αυτά θα τα κοιτάξουμε σε άλλο βίντεο που θα μιλήσουμε για test boosters, αλλά spoiler alert και εκεί μην περιμένετε τίποτα. Γενικά κρεατίνη, τα υπόλοιπα είναι κρεατίνη και πρωτεΐνη, τα υπόλοιπα είναι όλα at best. Να πω τέλος ότι εντάξει, δεν μιλήσαμε για συμπληρώματα γύρω από υγεία, ας πούμε. Ήταν μια μικρή ανάπτυξη και δύναμη, ρε guys, okay. Live fast, die young τώρα, εντάξει, άμα θες να ζήσεις μέχρι τα 100. Ναι, μην είσαι φλόρος, μπρο. Ναι, αυτό. Okay. Τέλεια. Ένα υποτονικό επεισόδιο σήμερα, χωρίς πολλές κραυγές. Από εσάς, για μας, για όλους μας. Peace.